καλό μας laddering. Αυτό το πράγμα με το Platinum πρέπει κάποτε να σταματήσει. Υπάρχουν τόσα μπουσταρισμένα παιδάκια, τα οποία δεν έχουν ιδέα. Και έχω καταλήξει να βρίσκομαι με αυτά. Μόνο και μόνο γιατί η Riot αποφάσισε μια μέρα να ρίξει τον MMR όλων των παιχτών. Για όσους δεν το γνωρίζουν, είμαι ένας πρώην Diamond player και τώρα έχω καταφτάσει σε αυτό το σημείο. Όχι ότι δυσκολεύομαι. Πιστεύεις ότι είναι σωστό να αφήνουν τους Smurf account? Κάθε pro player ή οτιδήποτε έχει το δικαίωμα να φτιάξει ένα καινούριο account. Όλα είναι το δικαίωμα. Δεν είναι ούτε παράνομο. Απλά θέλουν να ανεβάσουν ένα καινούριο account γιατί βρίσκονται ήδη στην κορυφή. Κανένας δεν μπορεί να το αρνηθεί αυτό. Πολλοί έχουν πει ότι το πιο σωστό είναι να υπάρχουν μέχρι και 2 account από τον κάθε παίκτη. Εδώ δεν σε αφήνει να έχεις δεύτερο account στο ίδιο email. Για εμένα θα έπρεπε να γινόταν Μόνο σε διαφορετικό server. Να σε άφηνε στο ίδιο email να έχεις 2 account και μέχρι εκεί. Μα αυτό δεν χρειάζεται το email, μπορείς να θέλεις διαφορετικό email. Αυτό καλλιεργείται. Ναι, εντάξει, μπορείς να το φτιάξεις από την IP. Αλλά τώρα η Riot να κάτσει να ψάξει όλες τις IP για να φτιάξει. Αν είχε καλλιεργήσει από την αρχή αυτό το community, δεν νομίζω ότι πολλοί παίκτες θα επέλεγαν πλέον με την πρώτη ευκαιρία να φτιάξουν δεύτερο account. Το community είναι γενικά κακό και κακοπροαίρετο. Επειδή μερικοί δεν έχουν το skill για να ανέβουν παραπάνω, θεωρούν ότι φταίνε Smurf. Τίποτα παραπέρα, τίποτα λιγότερο. Επειδή όλοι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορούμε να ανέβουμε παραπάνω. Και οι Smurf όμως κάνουν μεγάλο κακό που και που. Εμποδίζουν νέα άτομα από το να μάθουν το παιχνίδι. Ναι, ανεβάζουν ταυτόχρονα άτομα που δεν πρέπει να ανέβουν παραπάνω και εμποδίζουν άλλα άτομα που να ανεβούν να ανέβουν. Εντάξει. Γιατί κι εγώ έχω κάνει πολλά Smurf, καλός ή κακός, με καινούργια account, να παίξω παιχνίδι με φίλους, αλλά μέχρι εκεί, δηλαδή προτιμώ το δικό μου account. Εμένα δεν ξέρω τι με απόθυσε από το λέω τον τελευταίο καιρό. Ίσως επειδή έπεσα. Γιατί καλός ή κακός όσο κατεβαίνεις, το community γίνεται όλο και πιο κακό, όχι μόνο σε skill, αλλά και σε χαρακτήρα. Δηλαδή, ένας φίλος μου βασικά, ο οποίος βρίσκεται στη θέση που ήμουν εγώ πριν καιρό, έχει φτάσει σε ένα σημείο, ας πούμε, στο Diamond 3, Diamond 2, που εκεί, χωρίς να ξέρεις τα άλλα τα παιδιά, απλά διασκεδάζεις. Νίκο, πόσο καιρό σου πήρε να πας Diamond? Σεζόν με τη σεζόν. Δηλαδή 5 χρόνια. Ξεκίνησα πρώτη σεζόν Bronze, επόμενη σεζόν Silver, επόμενη Gold, επόμενη Platinum, προηγούμενη Diamond και άμα αποφασίσω να ασχοληθώ αρκετά, τότε φέτος Master. Αλλά μέχρι το τέλος του χρόνου που θα αλλάξει σεζόν πάλι. Και για πόσο καιρό έμεινες επάνω στο Diamond? Για πάνω από μισό χρόνο. Δύσκολα τα πράγματα εκεί. Το Diamond 5 δεν έχει καμία διαφορά από το Platinum. Καμία όμως. Γιατί το λες αυτό? Γιατί φαίνεται από το skill τους. Δηλαδή παίρνουν ένα advantage και δεν μπορούν να το εκμεταλλευτούν. Δηλαδή βλέπεις ένα lane το οποίο ο βασικός laner, είτε είναι το AD carry, είτε είναι ο mid είναι ο solo top, είναι ο jungler, έχει 5 kills και δεν μπορεί να μεταφέρει το feed στα άλλα lanes για να φιντεριστεί η ομάδα. Αυτό φαίνεται καθαρά στο Platinum. Στο Gold δεν υπάρχει advantage. Στο Gold από τη μία τα νικάς και από την άλλη μπορεί να το χάσει. Στο Platinum απλά ένας θα φιντεριστεί, ένας θα στο πάρει. Αλλιώς θα το χάσει. Στο Diamond αν πάρθει ένα kill, μετά γίνεται η απόλυτη εξόντωση από οποιαδήποτε μεριά του lane. Γιατί ο jungler ο σωστός φοκουσάρει στο lane που είναι νικημένο. Και μετά φεύγει ο laner, ροουμάρει και μεταφέρει το feed του στα άλλα lanes, έτσι ώστε να κρατήσει και τους αντιπάλους πίσω και να βοηθήσει τους δικούς τους. Μετά το Diamond 4 και το 3
βλέπεις πολύ συχνά τα ίδια άτομα, ξέρεις πως παίζουν. Το μόνο κακό με τον Diamond είναι ότι έχει πολύ μεγάλα timers, όπως θα παρατηρήσουμε αυτή τη στιγμή. Έχω φτάσει σε σημείο να περιμένω και 22 λεπτά, το οποίο είναι πράγματι πάρα πολύ επίπονο, γιατί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, απλά περιμένεις. Πόσο μάλλον χαλάσει 20 λεπτά από τη ζωή σου. Νίκο, βλέπω στο client primary και secondary picks. Ποια είναι τα πραγματικά σου primary και secondary? Αυτή την περίοδο βρίσκομαι σε μια ομάδα. Την έχουμε ονομάσει Order of the Wizards. Και το βασικό μου lane είναι το mid. Απλά στο solo queue με τραβάει καλύτερα το AD carry, γιατί το mid το έχω αφήσει και κακώς βάζω secondary το mid. Αλλά επειδή με τραβάει πολύ το ladder, εμπιστεύομαι πιο πολύ το AD carry, γιατί έχω περισσότερες πιθανότητες να το κερδίσω με το AD carry. Άσχετα από την προηγούμενη φορά που είχαμε παίξει με τον Γιώργο τον Αβιέρη ήμουνα mid και έχουμε ξεφτυλίσει αρκετά. Απλά για να βάλω primary το mid πρέπει να παίξω καμιά δεκαριά normal. Εξάσκηση όπως πρέπει να κάνουν όλοι. Ο χρόνος δεν με παίρνει, οπότε εμπιστεύομαι πιο πολύ το AD carry. Αλλά το πραγματικό μου λέει είναι το mid. Παλαιότερα ήταν το AD carry, πολύ βασικά. Το pool μου τεράστιο, όλα τα AD carry. Αν και AD carry θεωρείται και ο Timo και ο Urgot, οπότε αυτά εξαιρούνται. Και τώρα έχω κρατηθεί σε 3 πολύ όμορφα picks, Caitlyn, Jhin και Vayne. Αν και όποτε εμφανίζονται αυτά τα picks, οι αντίπαλοι κάνουν το οτιδήποτε για να τα εμφανίσουν, ειδικά τη Vayne. Όλοι ξέρουμε ότι τη Vayne, αν φιντεριστεί τίποτα δεν μπορεί να τη σταματήσει. Πόσο μάλλον έχει καλά mechanics. Χάνει Vayne. Χάνει, δύσκολο. Και από mid lane players, ποιοι είναι για σένα οι καλύτεροι που μπορείς να παίξεις? Και αν μπορείς να μας τους δείξεις και αν έχεις κάποιο skin επίσης να μας το δείξεις. Αυτή τη στιγμή πιστεύω από τα καλύτερά μου μπορεί να θεωρηθεί ο Victor. Δεν μου είχε κάτσει αυτό το skin στο Hextech, αλλά το έδωσα γιατί μετά το rework στο ε που είχε το delay στο laser πίστευα ότι δεν θα ξαναπαιχτεί, αλλά αυτό τον έκανα πιο δύσκολο. Θέλει καλύτερο movement prediction, οπότε το έσπασα και είμαι πολύ ηλίθιος που το έκανα αυτό. Μετά έχουμε την Anivia, καλός ή κακός έχω αυτό αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι ξέρω μια αρκετά καλή Anivia. Ήταν το pick που πάντα ήθελα να μάθω και από τα πιο δύσκολα pick, γιατί το lane phase σε αμπιουσάρουν πάρα πολύ. Αν και μερικοί το κάνουν underestimate την Anivia γιατί έχει το egg, κανένας δεν το υπολογίζει στην αρχή, πολλοί το ξεχνάνε. Οι άλλοι που το θυμούνται κρατάνε και τα summoners. Μετά σε άλλη βάση είναι ο Azir, αγαπημένο skin, από το πιο όμορφο που έχει βγάλει Riot. Πανέμορφα soldiers, έχει φάει πολλά nerf. Όχι ότι το nerf στην ούλη ήταν nerf, από 5 sec πήγε 3. Εντάξει, ήταν υπερβολικά, δεν έφευγες. Δηλαδή ξεκίναγε το teamfight και τελείωνε με το wall. Λογικά και καλά κάνανε. Το W νομίζω νερφάνε το W, υπερβολικό attack speed, εντάξει. Αλλά δεν είναι κακό. Τώρα υπάρχουν το attack speed που μπορείς να το φτιάξεις. Ας πούμε τώρα όλοι παίζουν κλασικά runes του mage με magic pen και παίρνουν attack speed bota και Nashor's Tooth. Εγώ παλαιότερα έπαιρνα magic pen bota και έβαζα attack speed runes. Το ίδιο πράγμα. Δεν είχε καμία διαφορά, δηλαδή είχε περίπου 10 attack speed πάνω κάτω διαφορά. Μετά LeBlanc είχα ασχοληθεί λίγο. Αυτό είναι solo queue καθαρά γιατί δεν κάνει. Μετά Όπα, μετά τα καλά. Έχουμε game επιτέλους. Επίσης από τα καλύτερα picks που μπορώ να παίξω σε solo queue είναι το Zed. Έχω ασχοληθεί πάρα πολύ. Οπότε πριν μας είπες για το mid και πλέον από ό,τι βλέπω θα σου δοθεί και η ευκαιρία να μας το κάνεις και μια επίδειξη. Αυτό. Βέβαια χωρίς τα normal, διότι δεν έχεις παίξει και είσαι κρύος, αυτό να το πούμε.
Εντάξει, ξεκάθαρα θα παίξω κανένα Victor τώρα. Γιατί όσο να είναι, όταν βλέπω AP ή AD το pub στο mid, η Riot έβαλε τα picks να φαίνονται και κανένας δεν πικάρει τώρα. Ίσως επειδή δεν έχουν αποφασίσει, λογικό. Αλλά εξίσου δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, ρίξε τι θα πάρει. Σε πολλά division έχω δει και το εξής, πάρα πολλά troll κατά την ώρα του pick. Δηλαδή, στα pre-mix, ίσως ακόμα και ολόκληρη πεντάδα πικάρει τον ίδιο παίκτη. Αυτό το κάνουν ξεκάθαρα για αστείο. Εγώ με τους φίλους. Όχι όλοι. Έλεγα, γιατί έχω συναντήσει πολλά μπερδέματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και μετά από κάτω στο chat κλασικά πολλούς τσακωμούς. Εγώ με τους φίλους μου έχουμε το συνήθες φαινόμενο να πάρουμε Τίμο ή Urgot. Όταν είσαι pre-made. Ναι, εντάξει, άλλο αυτό. Ναι, εντάξει, είμαστε και δύο pre-made και όλοι παίρνουν τα ίδια pick. Απλά αυτό γίνεται ξεκάθαρα για troll. Αλλά συνήθως τους δίνουμε και ιδέα. Δηλαδή είχαμε πάρει Τίμο και πήραν Τίμο απέναντι. Τι είχε ο ένας. Πάνω σου είναι Ιρέλιο Malphite. Αυτό το πράγμα με την Ιρέλια πρέπει να σταματήσει. Εδώ και πόσο καιρό λέγαμε better nerf Ιρέλια. Ακόμα την nerfάρουν, ακόμα λιώνει. Αυτό το πράγμα βγάζει δύο αντικείμενα και έχει το Power Spike. Βασικά ένα αντικείμενο, το Trinity είναι αρκετό. Απλά μερικοί κομπλεξικοί παίρνουν γυμμούς για το Armor Pen, για το Speed, για το Taxi, το W, κόμπι, δε. Όπως θα παρατηρήσουμε τώρα, ο άλλος... Α, το καλό μας Skarner. Έχω σκεφτεί να πάω και Jin Nick. Καθόλου κακό. Victor is OP. Join the glorious evolution. Οπότε τώρα εμείς θα δούμε τα rooms και τα masters που θα επιλέξεις, γιατί στα συγκεκριμένα, ακόμα και τα spell. Λοιπόν, το teleport είναι AFK farming στο mid και μπορώ να κάνω roam ταυτόχρονα με αυτό. Όχι ότι το ghost δεν επιτρέπει να κάνει roam, απλά το ghost με το που κάνει το upgrade στο Q που δίνει αρκετό movement speed μπορείς να κυνηγάς. Έχουν αρκετά tanky team και αυτό Δυσκολεύει κάπως τα πράγματα. ναι. Εντάξει, εγώ τη δουλειά μου θα την κάνω. Οπότε... Πολύ αποφασιστικός εγώ για εσείς. Οπότε μάλλον τώρα θα πάμε τυπή, γιατί θα χρειαστεί πολύ farm να έχουν αντικείμενα. Αυτοί οι laners, όπως ο jungler, το pass, δεν έχουν kill potential. Βασικά εγώ δεν έχω kill potential απέναντί τους. Οπότε θα παίξουμε κλασικά... Αυτά δεν είναι τα κλασικά, sorry παιδιά. Αυτά μάλλον παίχτηκε για αραμάκι, γιατί ως γνωστόν πάντα κομπλεξάρουμε στα αραμάκια. Αυτά είναι τα classic masteries για το mid, συνήθως με combo mage με Thunderlord, οπότε λουμπού, και εφόσον έχουμε θεωρητικά καλά AP απέναντι θα βάλουμε αυτά που έχουν magic resist, health per level, το armor. Καλό είναι το armor, αλλά γλιτώνεις, αφαιρείς το armor, γλιτώνεις κάτι παραπάνω. Δηλαδή το health per level μπορεί να σε σώσει από kill, μπορεί να σε γλιτώσει από ignite, γιατί συνήθως όταν παίρνουμε kill παίρνουμε XP τέτοια, και από τα creep δίπλα ποτέ δεν ξέρεις. Η Λουμπού έχει πολύ δυνατό early game, συνήθως στα 4 level ή 3. Είχαν αναφέρει πριν από λίγο καιρό ότι το remake θα ισχύει από το Diamond και πάνω. Καλώς, το βάλουν και στα άλλα Division. Εντάξει, αλλά άμα είσαι pre-made με φίλους σου και κάποιος είναι AFK, εντάξει, και είναι δικό σου, δεν το δίνεις. Οι άλλοι δεν το ξέρουν, τρολάρουν, το έχω ζήσει και αυτό. Οπότε τώρα καθίσαμε 10 λεπτά στο Q για να το κάνουμε remake.
αυτό. Οπότε αυτό. Λοιπόν, η Λουμπού κρατάς μονίμως για το Jungler Worlds. Δεν την αφήνεις να ροουμάρει και δεν την αφήνεις να ροουμάρει. Βασικά μπορεί να ροουμάρει άμα θέλει, απλά την ακολουθείς σε μόνιμη βάση. Απλά ο Victor την έχω... Ο Victor απλά κάνει wave clear και ακολουθάει ή αυτός ροουμάρει. Σήμερα θα είναι μια μεγάλη μέρα γιατί έχω πολλές μέρες, μια εβδομάδα βασικά, να κάνω laddering. Επιπρόσθετα, όσοι θέλετε να κάνετε δικό σας interview game, μπορείτε να στείλετε μήνυμα στο Fubu, στο page των Pixels. Και ευχαριστώ πάρα πολύ, μα πάρα πολύ, που μου έδωσε ο Τόμας την ευκαιρία να στρεμάρω κι εγώ σήμερα, σαν καλός LOL player. Και θέλω να ευχαριστώ επίσης και για την κάλυψη και τη σύνδεση βασικά για το χώρο. Είναι ένας πολύ όμορφος χώρος, τον έχουν φτιάξει, το έχουμε διαμορφώσει κατάλληλα. Θέλω να ευχαριστήσω και τη Hell. Έχουν φέρει ένα πάρα πολύ ωραίο banner, το οποίο θα εμφανιστεί σε λίγο. Και ελπίζω να ξαναστριμάρω, αν μου δοθεί πάλι ευκαιρία. Το LOL, καλώς ή κακώς, αρχίζει και πεθαίνει. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες σε αυτό. Εγώ που παίζω 5-6 χρόνια βασικά, δεν το βαριέμαι γιατί... εντάξει, έχουν μπει και λεφτά μέσα. Τα λυπάμαι λίγο. Οπα, καλό αυτό. Βγαίνουν καινούργια παιχνίδια όλη την ώρα. Βγαίνουν καινούργια παιχνίδια όλη την ώρα, τα οποία μειώνουν το community του LOL. Τα οποία μπορούμε στα επόμενα interview games, στα επόμενα interview να τα αναφέρουμε και αυτά, να τα συζητήσουμε, όπως και να ασχοληθούμε με αυτά. Ένα game που όταν βγήκε έκανε πάταγο και μειώθηκε λίγο το community ήταν το CSGO. Ακόμα παίζεται, αλλά το έχουν ψιλοξεχάσει. Το game που έχει κάνει το μεγαλύτερο πάταγο είναι το Overwatch. Το Overwatch είναι ένα πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι, το οποίο ασχολήθηκα και από το Close Beta με τη βοήθεια ενός φίλου, που ήταν ο μοναδικός στην Κόρινθο, ο οποίος το είχε, γιατί δίνανε random τους κωδικούς. Ασχολήθηκα, μ' άρεσε, έμαθα ότι θα έκανε 60 ευρώ το Origins και 40 ευρώ το κανονικό. Με τη μόνη διαφορά ότι στο Origins, αν θυμάμαι σωστά, παίρνεις 3-4 skins παραπάνω, τα οποία δεν μπορείς να τα πάρεις στο κανονικό. Καμία διαφορά. Έχει βγει competitive, θα βγουν καινούργιοι παίχτες, καινούργια maps, μέχρι εκεί. Οπότε τι γίνεται τώρα, το community έχει μειωθεί πάρα πολύ στο LoL. Συνήθες φαινόμενο να υπάρχουν μικρής ηλικίας παίχτες στο LoL, το οποίο πονάει αρκετούς. LoL, Rage Quit, AFK Base, Q, Report και τέτοια τα κλασικά. Οπότε έχουμε ένα Hecarim Ban. Το Hecarim Ban το κάνουμε για τον εξής λόγο. Πάντα ο δικό μας Hecarim θα είναι κακός. Αστείο, αλλά αληθινό. Νίκο, θα μου επιτρέψεις να κάνω μια παρέμβαση και να πω κάτι. Ο λόγος Pixels που ο Νίκος εδώ κάνουμε μαζί το πρώτο interview game βίντεο είναι γιατί μετά από προσωπικό κάλο των Pixels, ο Νίκος θεωρείται για την Κόρινθο τουλάχιστον, διότι μέχρι εκεί ψάξαμε, ένας από τους top player της πόλης στο League of Legends. Και όχι ως προς τα kill, όχι ως προς τα online games, όχι μόνο ως προς τα division, αλλά προς τη γνώση του. Θεωρείται ένας από τους top players προς τη γνώση του και ο ξέρει να διαβάσει, μπορεί να εξηγήσει, μπορεί να φτιάξει δικά του build, μπορεί να φτιάξει δικούς του τρόπους, δικά του combo μόνο και μόνο γιατί ξέρει απλά να διαβάσει το παιχνίδι, ξέρει όλα τα pros και τα cons όλων των παιχτών.
οπότε μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να φτιάξει ένα δικό του game style, ας πούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ Θωμά. Εντάξει, με έκανες και εγώ κίνηση, να ξέρεις. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, Z. Το Z, εγώ διάλεξα Azir, Teleport, πίσω στο lane, AFK farming, τον κάνουμε abuse, δύσκολο το 6, δεν μπορώ να πάρω cleans, δεν το αφαιρεί, Darius, δύσκολο lane. Λοιπόν, Hecarim, ό,τι και να κάνεις, άμα υπάρχει στο παιχνίδι δεν μπορεί να αποτρέψει το roam του. Είναι πάρα πολύ δυνατός, παίζει tanky, κόβει, κανένας δεν ξέρει γιατί. Ο Ryze, σύμφωνα με το τελευταίο patch, ό,τι είχε στην ούλη την παλιά, τώρα το έχει μέσα στα skill του. Είναι πάρα πολύ δυνατός, το δοκίμασα, η ult είναι σπασμένη, μπορεί να κάνει πάρα πολύ εύκολα roam και να μεταφέρει 2 και 3 άτομα μαζί του. Δεν ξέρω για την banner, πολύ δυνατό pick, σε χέρια λίγων. Μην κοιτάτε το όνομά μου, εντάξει, δεν μπορώ να παίξω Vein Mid. Vladimir, πολύ δυνατό, είναι στα Wayne Clear και πολύ δυνατό late game. Malzahar, δεν ξέρω για την banner. Ramus, κάτι φοβούνται, ίσως επειδή παίζουν full AD. Οπότε σε αυτό το συγκεκριμένο matchup δεν βγάζω Abyssal, δεν έχουν AP. Αν και το Abyssal δεν είναι μόνο να έχει AP, απλώς είναι ένα περισσότερο προβάδισμα σε AP απέναντι, αλλά μειώνει το magic resist. Οπότε το Zhonyan's είναι μια καθαρά πολύ καλή επιλογή, το Zhonyan's, το οποίο θα βγει τρίτο item. Το δικό μου gameplay στο Victor πάει ως εξής, το οποίο θα το αναφέρω in game. Wave clear, ταυτόχρονα abuse στον αντίπαλο laner. Πάλι βγήκαμε, εντάξει, καλά. Να παίξουμε από εκεί. Slow twist, θα βάζει το, ξέρεις. Αυτό που έχουν κάνει στον Diamond και πάνω είναι το fill. Το auto fill. Αυτό είναι για να μειώνουν τα timers. Πράγμα που είναι πάρα πολύ καλό, περιμέναμε 20 λεπτά. Λοιπόν, ο jungler μας λογικά θα παίξει Σάκο. Το Ignite Smite πολύ δυνατό, όπως το προέβλεψα. Ο Σάκο είναι ένα, για μένα τουλάχιστον, αδύναμο pick. Οι αντίπαλοι πάνε έναν Σάκο, λογικά ήταν μαζί τους πριν. Κατά τη γνώμη μου, αυτό που πρέπει να είναι στα ban, πρέπει να είναι ο Ryze. Ο Zed δεν είναι πρόβλημα. Ο Zed δεν είναι πρόβλημα, παιδιά. Είναι δυνατό στο lane phase, αλλά όχι τόσο. Μετά. Εντάξει, άμα τον αφήσεις να ρωμάρει, πάνε να ραζεύει για να πάρει Zed. Γενικά τα picks που μπορεί ο καθένας να πάρει στο set είναι τελείως υποκειμενικά. Εγώ προτιμώ τον Azir γιατί έχει πολύ range. Και απλά δεν ασχολείσαι μαζί του. Κοιτάς να κάνεις εσύ πρώτος το roam για να ντερθείς πρώτος. Πολύ άσχημα picks. Το bot μου έχει ignite. Η Kate θα πάρει ignite. Zac πολύ δυνατό pick.
δεν έχουν hyper carry. Δεν μπορώ να πικάρω Z. Ράμω στο strong. So much untapped power. Πήρα Syndra μόνο και μόνο επειδή μετά τα 6 μπορώ να τον κάνω one shot. Ο κύριος σκοπός τους είναι να προστατεύουν τον Kog'Maw τώρα. Μόνο που δεν θα το καταφέρουν, γιατί καλώς και κακώς ο Kog'Maw χρειάζεται ένα hypercard support, το οποίο μπορεί να είναι Lulu, μπορεί να είναι Janna, και να τον προστατεύουν καθ' όλη τη διάρκεια. Ακόμα και μια Soraka βασικά. Το πήρα. Το πήρα. Το πήρα. Το πήρα. Δεν ήμουν πάντα καλός, αυτό να σημειωθεί. Όλοι βελτιώνονται. Το βλέπετε δύσκολο game. Δεν έχουμε exhaust, πράγμα που είναι πάρα πολύ καλό. Αν και δεν έχουμε assassin, βασικά μπορεί να θεωρηθεί assassin ο Zac με το ε. Άμα παίξει το build το συγκεκριμένο που παίζει ο φίλος μου ο Γιώργος, ίσως και να θεωρηθεί assassin. Αλλά το ότι δεν έχουν exhaust είναι καλό. Μπορώ να περάσω πολύ damage, γιατί και σε μένα μπορώ να πάρουν exhaust. Το exhaust δεν είναι πάντα στον assassin, είναι πάντα στον φιντερισμένο για να περάσει τα damage. Ειδικά τα combo champions, όπως είναι η Syndra, ο Zed, ακόμα και Veigar. Το Ignite της Leona του Strong. Συγγνώμη, εσείς είστε ο διάσημος νεύκος σου που κάνετε stream στους Pixels? Θα μπορούσα να έχω μια selfie πριν τον αγώνα σας? Κότα. Ξεκίνησε το game. Μπορείτε να κάνετε υπομονή να βγάλουμε μια selfie πριν το game σας? Σας ευχαριστώ. Άρχονται. Κλασικό ξεκίνημα σε Mage. Προφανώς Q. Λοιπόν, από ποια μεριά ξεκινάει ο Jungler? Ξεκίνησε από εδώ. Rumble είναι top, κοιτάμε πάντα τα χόρτα, σημαντικά τα χόρτα, έρχονται αυτοί wards. Veigar εδώ, κοιτάει. Προβλέπετε δύσκολο game. Αν υπάρχει ένα δύσκολο σημείο κατά την ώρα του stream, αυτό είναι το ότι όταν πλέον έχει στηθεί και το game ήδη έχει ξεκινήσει, το συνεργείο βαριέται και δεν έχει τι να κάνει. Απλά περιμένει να τελειώσει το game. Που σημαίνει ότι πειράζει τον τύπο που κάνει stream. Οπότε, παιδιά, να έχετε το νου σας. Αν έχετε άγχος ή το οτιδήποτε, το μοναδικό πράγμα που πρέπει να αντέξετε και να βοηθείτε είναι το πείραγμα που θα σας κάνουμε. Πίσω από τις κάμερες πάντα. Ισχύει. Δεν είναι αυτό, απλά αποπροσανατολίζομαι. Λοιπόν, το παλικάρι θέλει να πουσάρει. Δεν ήθελα να τον πετύχω, πουσάρει με τα πίσω. Οπα.
Καλό είναι να μάθουν αρκετοί το cancel animation του auto attack. Κερδίζεις last hit. Πόσο μάλλον να παίρνεις το ελάχιστο, κερδίζεις μόνο στο lane. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορείς να κινήσεις στο lane. Με το Veigar δεν υπάρχει κάποιο στάνταρ, απλά να το φύγει σωστά. Δεύτερο level ανοίγω μόνο και μόνο για να μην έρθει jungler. Το wave clear δεν με ενδιαφέρει ακόμα. Κοιτάμε πάντα το map. Έχω ένα σημαντικό θέμα με το map awareness. Δυστυχώς. Ο καινούριος Veigar δυνατός, άμα πετύχει W παίρνει stack. Αυτός ο Veigar είναι κακός. Και παιδιά, μην εκνευρίζεστε όταν χάνετε CS, όλοι χάνουν CS, ακόμα και εγώ τώρα. Έχουν ξεκινήσει και παίζουν πολύ Veigar τώρα. Δυνατό, παίρνει πολύ εύκολα stacks τώρα. Η ulti δεν κόβει ανάλογα με το AP, πια, κόβει ανάλογα με το HP. Δυνατό. Το χάσαμε. Ζάκ είναι στο red, μετακινούμαστε προς τα πάνω. Μπορούμε να αφήσουμε ένα ward εδώ για να δούμε αν έρθει ο jungler. Και μόνο ένα buff είναι σημαντικό. Κατεβαίνει και auto pass, πράγμα που το παρατηρώ πρώτη φορά. Χάσαμε ένα creep, δεν το χάσαμε το ένα creep. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Το πάνω είναι να περνάμε damage και στα creep και στο laner. Μπορώ να πάω bot, έχει πάρει μόνο blue. Είναι αδύναμος ο Ράμος στο early game. Βλέπουμε πάντα τα G μας. Ο Ζάκ το έκανε attack σε όλο το jungle, πράγμα που είναι πάρα πολύ καλό. Πρώτο item λογικά θα πάω Abyssal. Μπορώ και με Ρενομίκο να το Abyssal, θα μου βοηθήσει περισσότερο. Είμαστε even στα creeps. Με ενδιαφέρει μόνο να φαρμάρω. Παιδιά, δεν χρησιμοποιούμε πάντα όλο το mana. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε. Αφήνουμε πάντα λίγο mana, στη Syndra γύρω στα 150 για να περάσει όλο το combo. Τώρα πάω B. Δεν έχω χαλάσει κανένα pot, πράγμα που είναι πάρα πολύ καλό. Πάμε Abyssal πρώτο, παίρνουμε Magic Resist. Παίρνουμε ένα gold για το Rammus. Ο Veigar θέλει και αυτός να φαρμάρει, οπότε το gold θα είναι για αρκετή ώρα λογικά. Άμα με δει να το βάλω δεν θα είναι. Έχασε κάποιο creeps. Το θέμα με το Veigar είναι ότι δεν μπορώ να κάνω σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού wave clear για να γλιτώσω τα minion, γιατί τώρα τα χάσα όλα. Πάντα περνάμε το SS. Κατεβαίνουμε bot. Καλό το bot. Καλό το bot, τσάμπα κατέβηκα. Ήταν και ο Ζακ. Μπορώ να αφήσω εδώ το ward. Είχαν ward εδώ, παιδιά, φαίνεται αυτό. Μπορείτε να καταλάβετε
Αν έχουν πάλι ward. Πάντα το SS. Καλό είναι αυτό το ward που θα βάλω τώρα. Φαίνεται αν ο Veigar πάει για blue. Το Mountain Dragon είναι αρκετά καλός. Έχει 30 μας στα turret. Όπα, αυτός ψήφισε. Δεν μου περνάει τόσο damage. Άμα δεν είχα βγάλει το Magic Resist παίζει να ήμουν και μισό HP. Ο Malphite είναι top, πήραμε Dragon. Το bot είναι 5 level, πράγμα που είναι πολύ καλό. Αυτό το περιβόητο ward που ξέρουμε όλοι, το βάζουμε γύρω στο 2.30 τώρα πια. Πρέπει να αρχίσω να του περνάω λίγο damage γιατί φαρμάρει. Και δεν μπορώ να το κάνω πολλά. Πάω top. Πουσάρει ο Malphite, εύκολο gank. Αν και δεν νομίζω να έχουμε το lethal για να το φάμε. Δεν πειράζει, γυρνάω πίσω. Λείπει το bot, λογικά έχει πάει B. Όπα. Πάμε και εμείς B. Όπα, δεν έφυγε. Έπρεπε να φλασάρω για να του κάνω την ulti. Μείνανε τώρα τι Veigar λείπει. Κάνουμε πάντα το gold. Σε 3 waves θα πάω B. Τώρα που θα πάρω blue μπορώ να κάτσω βασικά. Ωραίο το boss. Το ignite της Leona το κέρδισε. Αυτό ήταν πολύ tryhard. Δεν πειράζει. Veigar κατεβαίνει κάτω.
Δεν μας νοιάζει που έβαλε word εκεί, μέχρι κάποιος να πάει, θα είμαστε καλά. Ο Ράμος είναι από την πάνω πλευρά, πάει προς την κάτω, βγαίνει το blue. Βάζουμε το word εδώ. Ο Ράμος θα πάει λογικά bot. Ζάκ είναι bot. Ο Veigar έχει φαρμάρει αρκετά. Κακό αυτό. Στο επόμενο game, αν όλα πάνε καλά, θα παίξω και εγώ ένα Veigar. Μ' αρέσει. Καλό τον bot. Όπα. Άμα το πιάσεις σωστά είναι νεκρός. Κακός. Αυτό είναι ψέμα. Αυτό είναι καλό. Έχουμε advantage. Το top έπρεπε να το σπάσει, μάλιστα είναι ακόμα bot, πρέπει να πουσάρει. Η Kate πολύ aggressive. Κατευθύνομαι mid. Το bot, αν μέχρι να πάω, δεν έχει νόημα να πάω, δεν θα κάνω τίποτα, δεν θα προλάβω τίποτα. Πάμε mid, βγαίνει blue. Η Kate είναι καλά.
Κακός πλάσα. Μπορώ να πάρω Realize, να μου δώσει το health, δεν θα με κάνει τελείως μονόχη το Veigar. Κακώς έκανα όλη το Rammus, απλά το ήθελα πολύ. Φοβάμαι τον Veigar χωρίς λόγο. Κάνω το bot. Για το LoL είναι εύκολο, δεν... Rammus είναι red. Κάνουμε ένα ping, κάτω, γιατί πάω εκεί. Πάλι στα. Ποια όνομα. Πάει Thorn με δεύτερο item. Κακός Rammus. Δεν έχει το αίμα να πάω bot. Εγώ το είπα, προβλέπετε δύσκολο game. Η Kate είναι δυνατή. Απλά κάτι πρέπει να κάνουμε το Veigar. Ο Rammus είναι top, είχε ward εδώ. Έχω τα gold για το Realize, κανονικά πρέπει να πάω B. Να κάνω wave clear και να πάω B. Κυλάρουμε για την Caitlyn. Κρατάμε τα πάντα μακριά από πάνω της. Zhonyan καλό. Στο επόμενο B να βγάλουμε μπότα. Κάνουμε το blue. Ο Rammus είναι καλά. Πρέπει να πάρουμε τον Dragon σε 40 sec, προλαβαίνουμε. Ωραία.
εκεί. Παιδιά. Καλά. Παιδιά. Κακό focus. Όταν κάθεσαι με τέτοιο live, λογικό. Δεν με ενδιαφέρει το σχέδιο. Πώς να με την πιάσει την όλη του κόσμου, αφού είναι χοντρός. Χάλασαν. Τρες ulti. Ούτε καν. Δεν το χάλασε. Και πάλι. Δεν ξέρω να εκμεταλλευτούν αυτό το πράγμα. Και είναι καθόλου καλό position. Όπως είπα, όπως είχα πει και πιο πριν, δεν μπορεί να εκμεταλλευτεί το feed του. Είναι κακή παίχτες. Ο Ράμος είναι top. Ο Ράμος έχει πάρα πολύ mobility. Έτσι και δεν τον προλαβαίνει. Μάλιστα δεν έχει ulti. Δεν έχει Thornmail. Σπάμε το turret και φεύγουμε. Αυτά και εδώ για το Ράμος. Καλά, ο Θρες αιώνια η μνήμη. Εγώ το είπα. Υπόσχεσου πως θα με θυμάσαι. Άρα. Εκείνη θα κάνει κάτι μόνο αν βγάλει Lord Dominic. Άλλο να έχουν παραπάνω armor και άλλο να έχουν παραπάνω health. Στην προκειμένη περίπτωση έχουν παραπάνω health, οπότε το Lord Dominic είναι καλό. Το Black Cleaver απλά κόβει το armor. Είναι καλό αντικείμενο. Μην μπαίνετε Lord Dominic.
μόνο και μόνο επειδή έχουν πολύ armor, είναι πολύ ντούκια. Αυτό ας πούμε είναι χοντρός. Και δεν αγχώνεται καθόλου. Αυτός κοιτάει για ult και Malphite. Πάμε να καθαρίσουμε μία το top. Καλό ήταν αυτό το fight. Μόνο ένας έχει τον Baron. Το Turret μνήμη. Θα το θυμάμαι και αυτό κάποτε. Rest in pepperonis. Βγάζουμε Zonians, καλό. Δεν θα φοβόμαστε. Αυτό πιο πιθανό να το πάρουμε με χιτάκια παρά με skills. Καλά είμαστε προς το παρόν. Η Caitlyn θέλει ένα anti-tank item για να το νικήσουμε. Επόμενο item καπέλο. Θέλω να πάω στο peak το damage για να μπορώ να κάνω one shot Veigar και Kog'Maw. Οι άλλοι δεν με ενδιαφέρουν, απλά οι άλλοι θα πάρουν λίγο παραπάνω χρόνο. Εγώ αυτό ήταν να κάνω. 3 για 3. Και ήταν πουθενά. Έβγαλε GA ο Ramos. Δεν έχει καθόλου life. Αυτό ήταν ό,τι χειρότερο έχω δει από τότε που ξεκίνησα LOL. Ό,τι χειρότερο έχω, πραγματικά. Γι' αυτό εμπιστεύομαι πιο πολύ το δικάρι. Γιατί αυτά εδώ μπορώ να τα ξεφυλίσω. Έβγαλε armor pen. Μπράβο, αλλά άμα κάνει τέτοια δύσκολο. Αυτός θυμάται. Αυτός καλός είναι. Καλός. Καλός. Έστω. Ήμουν έτοιμος να μετανιώσω. «100% hook accuracy», χωρίς τύψεις. Ramos είναι στο Dragon. Να πάρουμε ένα Dragon τουλάχιστον, να πάρουμε λίγο advantage. Με το Ramos δίπλα. Αυτό ήταν να κάνω εγώ. Δεν είχα Zonians. Και δεν μπορεί να βαρέσει. Άμα κάνει ult για τον Dragon δεν αξίζει. Ναι.
take. Combo. Είμαι low στο farm. Απλά το καπέλο και το Void Staff είναι αυτό που θα νικήσει. Φλάσ χωρίς λόγο, τραβηχτήκαμε όλοι πάνω, θα σπάσουν το mid. Απλά δωρεά. Δεν έχει ούτε. Είχε ulti πάλι, δεν τράπηκε. Δεν φάρα το mid. Μπορούμε να πάμε Baron, καθαρίζω mid και πάμε Baron. Ωραία. Veigar έχει Zonians. Όπως παρατηρείτε και στο chat, toxic players χωρίς λόγο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Θέλω ακόμα 500 G. Λογικά με farm θα βγουνε. Παίρνουμε για τα woods. Λίγα ακόμα. Εκεί κλείνει να πάρει. Πάμε να γράψει ελληνικά. Θέλω 30G για τον Death Cap. Veigar δεν έχει καπέλο. Και τώρα Void Staff. Το Abyssal κάνει δουλειά και η bot, αλλά το Void Staff θα είναι το pick. Δεν με ενδιαφέρει το 40%, καλά είμαι και έτσι. Σκοπός είναι να παουκάρουμε αυτή τη στιγμή, έχουμε Baron. Αλλά Thresh είναι Rambo. Ωραία. Απλά χάσουμε όλοι τον Baron. Να μου σχεδίζει.
Έχω πεθάνει πάρα πολλές φορές. Άμα πάρουμε το επόμενο fight έχουμε Elder, πράγμα που είναι πάρα πολύ καλό. Βασικά παίζει για να τους έχουμε μετά. Πρέπει να πιάσω τον κόγμο από την αρχή. Και την είναι πάρα πολύ μπροστά, πολύ κακό position. Έχει βγάλει τον Dominic. Αυτό είναι καλό. Απλά είναι μια ultimate malfight αυτό το πράγμα, γιατί είμαστε πάρα πολύ μαζεμένοι. Πουσάρουμε ταυτόχρονα για να μην πάρουμε το Elder, δεν τους έχουμε τους push. Δεν μπόρεσα να περάσω damage σε αυτό το fight. Πολύ κακιά η Caitlyn. Έχουμε Elder. Χωρίς λόγο κοιτή. Βασικά άξιζε το στυλ, αλλά όχι να μπούμε όλοι. Αν μου μάλιστα είχε flash ulti μας είχαν γιώσει.
καλύπτει στην αρχή, αλλά... Αυτό το πράγμα σκάει υπερβολικά. Τέλος πάντων. Το έχεις πάει και. Είναι ένας λόγος που εμπιστεύομαι πιο πολύ τον Τικάρι. Και δεν έχει πάρα πολύ κακό position καθ' όλη τη διάρκεια του game. Αλλά S πλην Syndra is too strong. Πάμε άλλο. Για να δούμε τον graph. Ούτε εγώ κατάφερα να περάσω το damage. Εμένα περιμένω να με πιάσει μέσα εσύ. Ο Rumble απλά έκανε ulti και απλά αυτό δεν... Λογικό να κόβει τόσο. Απλά με Caitlyn και να μην περνά στο περισσότερο damage στα game είναι ανεπίτρεπτο. Δεν γίνεται αυτό. Άλλος... Καλά. Όπως το... Όπως το συνήθες φαινόμενο που... Α, λένε αυτός θα πήγε καλά, θα παίξω κι εγώ. Λοιπόν... Τέλος. Μάλλον... Δεν θα συνεχίσω άλλο. Είχα πάρα πολύ καιρό να παίξω. Τέλος πάντων, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Thomas από την Pixel and Frames, τη Hell, για να το ξαναδείξουμε. Παιδιά, αυτό αξίζει. Είναι πολύ ωραίο. Είναι 3 μέτρα, δεν ξέρω και εγώ πόσο είναι. Εντάξει, θέλετε και για το δωμάτιό μου, έτσι. Είναι και ωραία τα Hell, εντάξει. Λοιπόν, θα ευχαριστήσω και τη Hell που μας βοηθάει. Θα ευχαριστήσω τον Thomas, την Pixel. Θα ευχαριστήσω τη σύνδεση για το χώρο. Ελπίζω να ξαναστριμάρω. Δεν ξέρω πότε. Μπορεί να είναι εβδομάδα, μπορεί σε 2 εβδομάδες. Αρκεί να υπάρχει όρεξη και ενδιαφέρον. Όποιος θέλει, και ξαναλέω, όποιος θέλει να κάνει interview, κάτι, να ρωτήσει, να μάθει, μπορεί να μπει στο Fubu, να ρωτήσει τον Thomas, να ρωτήσει τη σελίδα. Μπορεί κάποιος να με βρει και μέσα στη σελίδα αυτή, αν θέλετε κάτι, οτιδήποτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Εμείς πάντως σαν Pixels σου δίνουμε το OK να ξαναπαίξεις και να κάνεις πάλι τέτοιο game υπό κάποιους όρους. Θέλουμε μόλις δείτε αυτό το βίντεο, το οποίο θα αναρτηθεί στο YouTube, να σχολιάσετε από κάτω και να ζητήσετε εσείς από τον Νίκο να παίξει 4 lanes την επόμενη εβδομάδα, 4 δικά σας lanes, να κάνει 4 δικά σας build και γενικότερα ο Νίκος να παίξει το ρόλο της μαριονέτας. Απλά θα παίξει. Το πώς θα παίξει, το τι θα παίξει, το τι build θα κάνει, αυτό είναι η δικιά σας επιλογή. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα θα μου πείτε champion, build και lane. Είμαι σίγουρος ότι όλοι θα βάλουν jungle, top και support. Βέβαια μπορούν αυτά τα comment τα οποία θα κάνετε να μην έχουν και καμία βάση, αυτό είναι το ωραίο της υπόθεσης. Εντάξει. Δηλαδή, σχολιάστε ό,τι θέλετε, μπορεί να μου θα μου ζητήσουν να παίξω APZ στο mid. Και πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω, ακόμα και αυτό. Μπορείς να παίξεις και τη Σοράκα σε ένα ειδικάρι. Πανεύκολα. Παιδιά, είναι ό,τι πιο εύκολο. Παιδιά, έχουμε να κάνουμε βιτσιόζο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστώ για την υπομονή. Δεν ήταν τα καλύτερα games, δεν το πήραμε, δεν πειράζει. Δεν ξενερώνουμε και με το που ξενερώνουμε σταματάμε 10 λεπτά, 1 τέταρτο break. Καλά είναι. Αν όχι και την επόμενη μέρα. Γεια σας.